είχα πει του παπά μου να μου έβρε ένα πανεπιστήμιο απλά για να πάω να σπουδάσω. Εγώ δεν ψάξα τίποτε. Πιάνε με τηλέφωνο μια μέρα μετά από μια συγκέντρωση που είχαμε στο Λύκειο και λέει μου: Ήβρα στο πανεπιστήμιο να σε γράψω. Λέω του: Ωραία, γράψε με. Λέει μου: Τι θέλεις να πάει, θέλεις να πάει σαν γιατρός ή θέλεις να πάει σαν οδοντίατρος. Και λέω του: Αφού είπα σου τι θέλω να πάω, είναι κτηνίατρος. Και λέει μου: Μα δεν ήβρα έτσι πράγματα που ήθελα να σου ευρώ. Εννοείται ότι δεν έψαξε να μου έβρει κάτι. Ήταν απλά ήθελε να πάω εκείνο που ήθελε να πάω. Είπες σου το ποτέ στα ίσια ή... Μου το είπε ποτέ στα ίσια, ρε Ανδρέα, και δεν τον ερώτησα ποτέ. Άρα είναι υποθέση. Until this day, τούτο που σου είπα τώρα, νομίζω εγώ, αλλά υποθέτω ότι δεν έψαξε, αλλά Να μας ακούσει. δεν νομίζω. Άρα... Αλλά ευκαιρία να τον ρωτήσω, να του πω: Ρε, την ημέρα τελικά έψαξες όντως πανεπιστήμια ή απλά ελάλες μου γιατί θέλεις να πάω και που θέλεις να πάω.